Γεια σας, Jim Coco 5 εδώ για άλλο ένα tutorial στον προγραμματισμό για Python και ας αρχίσουμε, ας ανοίξουμε τον text editor μας και την κονσόλα. Έχουμε το αρχείο που είχαμε από πριν. Εδώ ας πάμε λίγο CD desktop. Ωραία. Και σήμερα θα μιλήσουμε για τη συνθήκη if, η συνθήκη αν, η if statement στα αγγλικά. Τι είναι το if statement? Ουσιαστικά κάνει το εξής. Λέει αν κάτι ισχύει, κάνε κάτι, αλλιώς αν κάτι άλλο ισχύει, κάνε κάτι νούμερο 2. Αλλιώς, αν κανένα από αυτά τα δύο δεν ισχύει, κάνε κάτι νούμερο 3. Βλέπουμε ότι σε αυτή τη συνθήκη αν τουλάχιστον ένα από αυτά τα κάνε κάτι θα εκτελεστεί. Έτσι, γιατί αν ισχύει το πρώτο αυτό θα εκτελεστεί αυτό. Αν δεν ισχύει αυτό και ισχύει αυτό θα εκτελεστεί αυτό. Αν δεν ισχύει πάλι τίποτα από τα δύο θα γίνει αυτό. Άρα στάνταρ θα γίνει κάτι. Η συνθήκη αν μπορεί να έχει μόνο αν και αλλιώς αν, μόνο αν ή μόνο αν και αλλιώς. Πάντως δεν είναι απαραίτητο να έχει. Είναι απαραίτητο να έχει ένα αν. Τώρα τα άλλα είναι προσθέσεις πάνω σε αυτό. Ας τα δούμε όμως κώδικα Python. Και με την ευκαιρία να σας συστήσω σε ένα καινούριο τύπο μεταβλητής που λέγεται Boolean. Και είναι ή true ή αληθής ή ψευδής, ή true ή false. Και ας ελέγξουμε, ας πούμε. Εδώ παρατηρούμε κάποια πράγματα. Πρώτον, έχουμε διπλό ίσον. Γιατί αυτό? Το μονό ίσον χρησιμοποιείται για να προσδίδουμε αξίες σε μεταβλητές. Το διπλό ίσον χρησιμοποιείται για να ελέγχουμε αν κάποιες αξίες υπάρχουν όντως. Πρέπει να βάλουμε, όπως βλέπετε, άνω κάτω τελεία στο τέλος της γραμμής και μετά πρέπει να προχωρήσουμε μέσα ένα tab ή 4 κενά. Προσέξτε, δεν πρέπει να είναι συνδυασμός tab και κενών. Πρέπει να είναι ή μόνο κενά ή μόνο tab. Το tab το προτείνω γιατί είναι πιο βολικό και έχουμε. Από εδώ και πέρα, ό,τι είναι μέσα θα εκτελεστεί σε αν ισχύει αυτό. Και βάζουμε και ένα else και πάλι εντάξει. Ας το τρέξουμε αυτό να δούμε τι συμβαίνει. Βλέπουμε ότι μας γράφει αυτό, he is true. Το άλλο δεν εκτελείται, καθώς η συνθήκη αν λειτουργεί ως εξής. Ψάχνει αν αυτό είναι αληθές, αν όντως είναι αληθές, εκτελεί όποιο κώδικα υπάρχει εδώ και μετά συνεχίζει. Προχωράει παρακάτω. Αν ήταν, ας πούμε, false, για να δούμε τι θα συμβεί. Μας λέει ότι το χ είναι false. Γιατί έψαξε αυτό, δεν ίσχυε, περνάει στο επόμενο και αυτό ίσχυε, άρα αυτό έκανε. Και μετά ξανά βγήκε από το if. Ακόμα και αν έχουμε όσα και να θέλουμε, αν ακόμα μετά το else διατηρούμε το indentation, όπως λέγεται, δηλαδή το ότι το κείμενο είναι πιο μέσα από το υπόλοιπο κείμενο,
και πάλι θα εκτελεστεί αν ισχύει η δεύτερη συνθήκη. Βλέπετε, εδώ γράφεται και αυτό που γράψαμε εκεί. Άρα προσοχή με αυτό. Επίσης, μπορούμε να κάνουμε... για να γίνει πιο εύκολο, μπορούμε να το γράψουμε με λογική. Αν πείτε if x εδώ πέρα, σημαίνει ότι τσεκάρει αν το x είναι true ή false. Αν γράψετε if x, σημαίνει ότι αν το x είναι true, να εκτελεστεί αυτό. Αν θέλετε να ελέγξετε αν το x είναι false, μπορείτε να γράψετε if not x. Τώρα, ας δούμε λοιπόν πώς μπορούμε να βάλουμε και άλλα πράγματα. Ας πούμε ότι το χ είναι ένας αριθμός. Και ας δούμε αν το χ είναι 2, το χ είναι 2. Αλλιώς και μπορούμε να βάλουμε άλλη μία συνθήκη elif, που σημαίνει else if, απλώς γράφετε elif για συντομία. Εδώ πρέπει να βάλουμε άλλη συνθήκη και ας το τρέξουμε. Βλέπουμε ότι μας γράφει x is 2. Και αυτό γιατί, όπως βλέπετε εδώ είναι 2. Αν το βάλουμε αυτό να είναι 5, θα μας βάλει ότι το χ είναι 5, μιας και ικανοποιεί αυτή τη συνθήκη και άρα τυπώνεται αυτό. Αν το βάλουμε 42 ας πούμε, μας λέει ότι το χ είναι κάτι άλλο, γιατί το else καλύπτει όλες τις άλλες περιπτώσεις όπου το χ δεν είναι ούτε 2 ούτε 5. Και επίσης μπορούμε να ελέγχουμε για δύο πράγματα ταυτόχρονα. Μπορούμε να βάλουμε άλλη μια μεταβλητή ψ, η οποία είναι 2 ας πούμε, και να πούμε if x is 2 and ψ is 4, αυτό. Τροποποιούμε το μήνυμα και υπάρχει επίσης και το OR. Ας δούμε λοιπόν. Ας το εκτελέσουμε. Και βλέπουμε ότι τυπώνει το δεύτερο μήνυμα. Λοιπόν, γιατί? Ας δούμε πώς λειτουργεί. Ξεκινάει από εδώ και λέει αν το χ είναι 2 και το ψ είναι 4, γράψε αυτό. Λοιπόν, έστω ότι το χ είναι 2. Ας το ξανατρέξουμε. Βλέπουμε πάλι ότι είναι το δεύτερο. Λέει αν το χ είναι 2 και το ψ είναι 4, να τυπώσεις το χ είναι 2 και το ψ είναι 4. Αλλά για να ισχύει αυτή η συνθήκη πρέπει να ισχύουν και τα δύο αυτά. Βλέπουμε ότι εδώ το χ είναι όντως 2, αλλά το ψ δεν είναι. Άρα αυτή η συνθήκη την προσπερνάει ο υπολογιστής. Πάμε στην επόμενη. Αν το χ είναι 5 ή το ψ είναι 2, να τυπώσει αυτό. Το χ δεν είναι 5, αλλά το ψ είναι 2. Εδώ αρκεί να ισχύει μία από τις δύο συνθήκες. Και πάλι έχουμε το else που καλύπτει όλες τις υπόλοιπες περιπτώσεις. Αν δεν υπήρχε else εδώ, πάλι θα έτρεχε, αλλά δεν μας εγγυάται κανένας ότι αυτό το πρόγραμμα θα τυπώσει κάτι οπωσδήποτε. Αν βάλουμε ας πούμε το ψ
54 και αν το τρέξω, θα δείτε ότι δεν τυπώνει τίποτα, γιατί καμία από αυτές τις δύο περιπτώσεις δεν ισχύει. Ούτε το χ είναι 2 και το ψ 4, ούτε το χ5 ή το ψ 2. Άρα δεν εκτελείται τίποτα από αυτό. Αυτά για το if. Όπως καταλαβαίνετε εδώ μπορείτε να βάλετε και πολλά περισσότερα. Καλό θα είναι για να, αν θέλετε να βάλετε παραπάνω από 2 συνθήκες, να χρησιμοποιήσετε και παρενθέσεις για να τις διαχωρίσετε, για να βεβαιωθείτε ότι οι υπολογιστές θα τις καταλάβει σωστά. Για παράδειγμα, μπορούμε να βάλουμε εδώ ότι υπάρχει μια μεταβλητή S, η οποία είναι false. Και να βάλουμε εδώ μια παρένθεση. Όπως μπορείτε να καταλάβετε, εδώ ισχύει εδώ ισχύει το εξής. Αν ισχύει αυτό ή αυτό, να τυπωθεί. Και όπως καταλαβαίνετε, εδώ θα τυπωθεί. Γιατί παρόλο που δεν είναι το 2, το χ2 και το ψ4, έχουμε ένα OR εδώ, που σημαίνει ότι ακόμα και αν δεν ισχύει όλο αυτό, αν ισχύει αυτό, το να είναι όχι true, δηλαδή false, το S θα εκτελεστεί. Αυτά λοιπόν για το if. Ξανά ελέγξτε τα πάντα, βεβαιωθείτε ότι καταλάβετε τα πάντα σωστά. Πειραματιστείτε με το if, βάλτε πολλά elif statements κτλ. Βάλτε if μέσα σε if, δοκιμάστε το αυτό. Παίξτε με τις μεταβλητές κτλ. Και όταν βεβαιωθείτε ότι καταλάβετε τα πάντα, προχωρήστε στο επόμενο μάθημα.